Τελείωσε και η τρίτη αγωνιστική. Τα πράγματα δυστυχώς χειροτερεύουν. Δυστυχώς χειροτερεύουν. Τώρα μπαίνει η διαιτησία πολύ στο μικροσκόπιο, γιατί αυτά που είδαμε θύμισαν εποχές πριν το 2016, όπως ήταν τα πράγματα. Τα πράγματα θα αρχίζουν να χειροτερεύουν. Πάμε να τα αναλύσουμε ένα-ένα τα μάτς. Πρώτο μάτς Λαμία Ολυμπιακός. Ένας Ολυμπιακός που στο πρώτο ημίχρονο έπρεπε να έχει φάει γκολ από τη Λαμία, γιατί η Λαμία στην αντεπίθεση ήταν πάρα πολύ καλή. Είχε έναν παιχταρά, το Φουρτάδο, που ο Παναθηναϊκός τον έδωσε τζάπα. Είναι αυτά που λέμε ότι ο Αλαφούζος, δεν θα βρίζουμε τον Αλαφούζο, είναι άσχητος απλώς. Δίνει το Φουρτάδο τζάπα. Δίνει τον Μπιλάλ που είναι πρώτο σκόρερ στη β' ομάδα με 250 χιλιάρικα χωρίς ποσοστό μεταπώλησης. Και παίρνει τον Ιωαννίδη τότε που κόστιζε 30 χιλιάρικα με 50% ποσοστό μεταπώλησης. Αυτά μόνο στο Hollywood. Δεν πειράζει. Ο Ολυμπιακός στη Λαμία ήταν τυχερός που στην πρώτη ευκαιρία βάζει γκολ. Γιατί ο Ελκαμπή είναι παιχταράς, είναι παίχτης πολυτελείας. Του έδωσε το Europa, Conference τι είναι αυτό, Milko Cup. Του έδωσε την τρίτη θέση πέρυσι ο Ελκαμπή. Ο Ελκαμπή πέρυσι έβαλε για πλάκα 20 γκολ. Για πλάκα, και νομίζω δεν ξεκίνησε και βασικός στα πιο πολλά μάτς. Δηλαδή μια φάση έπαιζε ο Ναβάρο, εκείνον τον παιχταρά που είχατε πάρει από την Πόρτο και οι φιλάδες σας τον είχαν βγάλει για Φαλκάο. Αυτόν, γιατί θυμόμαστε εμείς. Φαλκάο τον λέγατε, οι φιλάδες σας οι σοβαρές του Ολυμπιακού, και βγήκε ο αντιφαλκάο. Ευτυχώς ήταν ο Ελκαμπή και οι 2-3 δανεικοί που είχατε πάρει, ο Κάρμου και ο Τσικίνιο και ο Χόρτα, και σας πήρανε το conference και βγήκανε τρίτη. Φέτος ο Ελκαμπή πάλι σας έσωσε για δεύτερη φορά, όπως και στο προηγούμενο μάτς με την Καλιθέα. Ο Ελκαμπή πάλι πήρε τους 3 βαθμούς, γιατί ο Ολυμπιακός ήταν πολύ κακός στο πρώτο ημίχρονο. Μετά που άνοιξε το σκορ, εντάξει, με αυτές τις ομάδες είναι πιο εύκολο αν βρίσκεις χώρους, και ο Ολυμπιακός πήρε μια δίκαιη νίκη. Πάμε στο μάτς παροδία. Μάτς που θύμισε εποχές παλιές. Άρης Αστέρας Τρίπολης. Μετά το Παναθηναϊκός Αστέρας Τρίπολης, το Σιδηρόπουλο τον έβαλαν πάλι στον Άρη Αστέρας Τρίπολης. Αυτή τη φορά δεν διαμαρτυρήθηκε, θα κατέβαινε στον αγώνα ο Αστέρας Τρίπολης, γιατί δεν έπαιζε με τον Παναθηναϊκό, με τον Άρη έπαιζε. Τώρα πάμε στον αγώνα. Στον αγώνα ο Άρης έπρεπε να κερδίσει. Κέρδισε για τους πιο πολλούς όσοι ήταν το μάτς. Τώρα ο Σιδηρόπουλος προσπαθούσε με κάθε τρόπο. Στο 7ο λεπτό δίνει πέναλτι, μια φάση που δεν δίνεται και χέρι να κουμπίσει. Δηλαδή μετά το σώμα και χέρι να βρει, δεν είναι πέναλτι. Δεν είναι πέναλτι. Εντάξει, η μπάλα είχε 30 εκατοστά απόσταση. Αλλά και χέρι να βρει δεν υπάρχει πέναλτι. Τα βασικά τώρα με τους καινούριους κανονισμούς. Δεν υπάρχει πέναλτι. Του δίνει πέναλτι. Του διορθώνει ο ΒΑΡ. Πάμε μετά το 1-0 που κρίνει το αποτέλεσμα. Θα γίνονταν 2-0. Βαράει κλουτσά από πίσω αμυντικός. Τον βάρεσε και τραυματίζεται. Ο αμυντικός έπεσε κάτω. Κάνει κοντρόλ ο Μωρόν και ο άλλος πατάει κλουτσά από πίσω. Δεν δίνει τίποτα. Το ΒΑΡ ποτέ. Το ΒΑΡ εδώ δεν υπάρχει. Ό,τι πει ο διαιτητής, άντε να διορθώσει κανένα σωστό να το κάνει λάθος. Το ΒΑΡ. Το ΒΑΡ στην Ελλάδα, άμα βρουν κανένα σωστό να το κάνει λάθος. Όπως έγινε στο 84. Στο 84 το γκολ είναι καθαρό. Η μπάλα δεν βρίσκει κανένα χέρι. Το έχω δει 15 φορές. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορεί να βρει την μπαλάμη και να πάει. Πρέπει να είναι κανένας μποξέρ θηρίος με το χέρι να τη σκάσει την μπάλα να πάει καρφωτή. Ούτε με το κεφάλι θα πίνει τόσο καρφωτή η μπάλα. Η μπάλα βρήκε στον νόμο. Μόνο στον νόμο μπορεί να βρει και να πάει έτσι η μπάλα. Αλλά πρέπει να έχει και μια ιδέα από μπάλα. Τώρα αυτοί εδώ που φέρνουν, που αφήνουν έξω το Μανούχο, που ο Μανούχος, εντάξει, δεν μου γέμιζε το μάτι. Αλλά ένας από τους καλούς διαιτητές. Και τον πέταξαν έξω για να φέρουν κάτι. Τώρα τι να πω τώρα, αυτούς που έχουν αφήσει εδώ τον Τσαγκαράκης, λέτε να έχει καμιά σχέση με τον παλιό. Νομίζω γιος του είναι.
Εντάξει, Παπαπέτρου, πάνε να φέρουν τους παλιούς. Θα ξαναπαίξει ο Σπάθας, θα τον ξαναγυρίσει, θα τον κάνει αρχιδιαιτητή του Σπάθα. Και θα γελάμε. Του Σπάθα. Στο Μέγκα είναι ακόμα. Είναι ο μοναδικός που έχει τόσα χρόνια σε μια εκπομπή και λέει τις φάσεις όχι όπως τις βλέπει. Δηλαδή, πραγματικά ο άνθρωπος δεν είναι να τον βλέπεις. Σε εκνευρίζει. Ειδικά άμα έχει χάσει η ομάδα και μετά δει Σπάθα. Δηλαδή, τι να πεις, λες σταματάω να ξαναδώ μπάλα. Πάμε στο επόμενο μάτς. Τρίτο μάτς. Πανετολικός Πανσεραϊκός. Για τον Πανετολικό τα έχουμε πει. Έχει πάρα πολύ καλή ομάδα. Ο Πετράκης είναι πολύ καλός προπονητής. Τον αναγέννησε πέρυσι, θα έπεφτε ο Πανετολικός και τον πήρε ο Πετράκης και τον έσωσε σχετικά εύκολα. Σχετικά. Γιατί μπορούσαμε να έχουμε και δράματα. Και έδειξε στις πρώτες δύο αγωνιστικές που άμα είχε λίγο τον γκολ, θα έπαιρνε δύο αποτελέσματα. Τη Λαμία θα την κέρδιζε, παρόλο που έπαιζε με 10 παίχτες, και με τον ΠΑΟΚ θα βάζει γκολ στο πρώτο ημίχρονο, δεν έχανε. Τώρα προχτές ήταν πιο σοβαρός επιθετικά. Έβαλε 3 γκολ, μπορούσε να βάλει κι άλλα. Επιπολαιότητα, δηλαδή ο Πανετολικός μπορούσε να βάλει πάρα πολλά γκολ. Πάρα πολλά γκολ. Έχει πάρα πολύ καλή ομάδα. Δεν έχει αποτελεσματικότητα. Ο Πανσεραϊκός δεν μου άρεσε. Καμία σχέση με πέρυσι. Ο τερματοφύλακας που είχαν πέρυσι είχαν ένα τερματοφύλακα φοβερό πέρυσι. Φοβερό. Τα λέμε φοβερό, δηλαδή μπορεί να τους είχε σώσει και 10 βαθμούς. Τον έδιωξαν, τον πούλησαν, δεν ξέρω τι τον έκαναν. Ο τερματοφύλακας στα 2 πρώτα γκολ μπορούσε. Πιστεύω πιάνονταν. Ένα από τα 2 μπορούσε να τα πιάσει. Δεν ήταν τίποτα σουτάρες. Στη γωνία πήγαν, αλλά μπορούσε να τα πιάσει. Δεν μου έδειξε κάτι ο Πανσεραϊκός. Πάμε στο επόμενο μάτς που είναι Κυριακή. Λεβαδιακός ΑΕΚ. Η ΑΕΚ ξεκίνησε απαράδεκτα. Μπορούσε να έχει φάει γκολ και έπρεπε να φάει τον γκολ, γιατί η φάση πάνω στη γραμμή, ρε παιδιά, το σώμα δεν ακουμπάει. Ο Μουκουντή είναι 2 μέτρα. Το χέρι, άμα δείτε, τα βάζει με δύναμη, δεν το βάζει πίσω. Το βάζει έτσι ώστε να αποκρούσει την μπάλα. Και άμα δείτε, δεν εφάπτεται. Το να είναι 4,5 μακριά από το σώμα, είναι θηρίο Μουκουντή. Πήγε να χτυπήσει την μπάλα. Δεν πάμε με τους κανονισμούς εδώ που λέει είναι στο σώμα. Δεν είναι στο σώμα. Άμα ήθελε να είναι στο σώμα, θα το βάζει πίσω του χέρι. Το έβαλε ώστε να αποκρούσει την μπάλα και την απέκρουσε. Είναι πέναλτι και κόκκινη. Τώρα το μάτς θα ήταν διαφορετικό άμα υπήρχε το 1-0 με κόκκινη κάρτα. Εντάξει. Μιλάμε τώρα για ανίδεους διαιτητές, δεν θα σχολιάσω, δεν είναι ότι το έκανε επίτηδες. Είναι κάποια ανιδεότητα, δηλαδή άμα δεν το βλέπει ο διαιτητής και το VAR τουλάχιστον να έχει κάποιος από τους δύο αντίθετη γνώμη. Δηλαδή δεν βλέπουν ότι ο Μουκουντή βάζει τα χέρια έτσι. Είναι θηρίο, είναι 2 μέτρα. Δηλαδή πιάνει το μισό τέρμα με αυτό που κάνει. Με τα χέρια. Δεν τα βάζει πίσω. Βάλ τα πίσω για να μου δείξεις ότι δεν θες να πετύχεις την μπάλα με το χέρι. Και η μπάλα όπως πάει δεν τον παίρνει. Να δείτε, δηλαδή τα βάλει τα χέρια έτσι ώστε να την αποκρούσει την μπάλα. Η μπάλα εξωστραγγίζεται και πάει κόρνερ. Δεν τον πήρε μέσα. Τα βάζει με δύναμη τα χέρια. Τα χέρια τα έβαλε έτσι ώστε να αποκρούσει την μπάλα. Είναι απλά πράγματα. Πρέπει να σου κόβει και λίγο ποδοσφαιρικά, νοητικά. Δηλαδή βλέπεις το χέρι δεν κολλάει. Αλλά εντάξει, μιλάμε για ανίδεους διαιτητές. Δεν θέλουν καλούς διαιτητές. Πιόνια θέλουν για να φτιάξουν αυτό που είχαν πριν το 16. Πιόνια θέλουν. Αυτοί είναι καλοί, ώστε ένας άσχετος διαιτητής θα σουράει και ό,τι θέλει. Άμα πάρει και σε λίγο καιρό τα μαθήματα, την εκπαίδευση που πρέπει, για να γίνουν καλοί διαιτητές. Για να πηγαίνουν να παίζουμε το μάτς μέχρι να βάλει γκολ μια ομάδα, όπως παίζαμε παλιά. Τερματοφύλακες όπως ο Μουκουντή να αποκρούν, αλλά θα φοράνε άλλα χρώματα, δεν θα φοράνε τα χρώματα της ΑΕΚ. Και να το κάνει επίτηδες και πιο. Εντάξει, αυτή ήταν μια φάση, μπορείς να πεις 50-50, που δεν ήταν 50-50, ήταν πέναλτι και κόκκινη. Αλλά υπάρχουν άλλοι που έκαναν μπλοζόν και δεν έδιναν πέναλτι. Εκεί θέλουν να πάνε το ποδόσφαιρο. Ο Ρεσοπόντιος και ο Χοντρός. Εκεί. Δεν του άρεσε που είχαμε 8 χρόνια, βλέπαμε μπαλίτσα, γεμάτα τα γήπεδα. Τώρα τα γήπεδα γιατί δεν είναι άδεια. Άδεια τα γήπεδα.
Δεν τους άρεσε. Δεν τους άρεσε. Γιατί, να σας πω γιατί. Γιατί είχε πάει η Ελλάδα στην 20η θέση. Ο πρώτος δεν έβγαινε Champions League και δεν τον ενδιέφερε τον συγκεκριμένο. Τώρα όμως που η Ελλάδα ανεβαίνει, πάλι θα βγάλει την πρώτη ομάδα, τον πρωταθλητή, κατευθείαν Champions League. Εκεί είναι 30 εκατομμύρια. Εκεί τσούζεται. Γι' αυτό θέλει να ξαναφτιάξει τη βίλα που είχε. Γιατί δεν τη λέμε παράγκα. Παράγκα είναι κάτι. Τώρα αυτό που είχε φτιάξει είναι βίλα. Γιατί θέλουμε ομάδες Καλονή, Κέρκυρα, Πλατανιά. Τέτοιες ομάδες. Φαντασμαγορικές. Την Καλονή να παίζει το Άκα. Την Κέρκυρα να παίζει με 1000 οπαδούς. Φιλοξενούμενους. Γιατί δεν έχει γηπεδούχους. Τον Πλατανιά. Φοβερή ομάδα. Φοβερή. Η ομάδα του χωριού μου νομίζω. Το χωριό μου να έχει περισσότερους κατοίκους. Πάμε να φτιάξουμε ένα τέτοιο ποδόσφαιρο. Να παίζονται τα πρωταθλήματα μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Όλα. Πάμε στο επόμενο μάτς. Βόλος Όφη. Όφη πήρε το Φούντα. Πριν 2 χρόνια ο Φούντας κοστολογούνταν 20 εκατομμύρια. Και πήρε το Φούντα. Τι γίνεται, λέω, ρε παιδί. Πήρε το Φούντα ο Όφη. Δεν μπορούσε να πάει σε μια ομάδα elite. ΑΕΚ. Η ΑΕΚ δεν είχε επιθετικό να πάρει το Φούντα. Και πήγε στον Όφη. Πώς έπεσε έτσι αυτός ο παίχτης. Δηλαδή πήγε στην Αμερική, έφυγε από εκεί, πήγε στην Τουρκία και όσο πάει χειροτερεύει. Ένας παίχτης που πριν 2 χρόνια δεν σταμάταγε να βάζει γκολ με Τραμπέντι Βένης. Πώς έπεσε έτσι. Τι επιλογές είναι αυτές. Ο Όφη κέρδισε πάρα πολύ δίκαια. Γιατί έχει καλή ομάδα. Το είπαμε, έχει πολύ καλή ομάδα με πολύ καλό προπονητή. Ο Βόλος τώρα δεν περίμενα να χάσει τόσο εύκολα. Περίμενα να κερδίσει όπως είχα προτείνει το Σάββατο. Εντάξει, είδαμε ένα πολύ ωραίο μάτς σε αυτό το παιχνίδι. Ο Όφη θα σωθεί εύκολα όπως και ο Βόλος. Δεν έχουν πρόβλημα αυτές οι δύο ομάδες. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Ατρόμητος ΠΑΟΚ. Ένας Ατρόμητος που τον κατάπιε τον ΠΑΟΚ στο πρώτο ημίχρονο. Δεν υπήρχε ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ για τρίτο μάτς δεν είναι καλός. Και έχει 3-3. Δεν είναι καλός ο ΠΑΟΚ. Τυχερός είναι. Τυχερός. Όταν βάζει γκολ ο Καμαρά που δεν βάζει ποτέ στο 90, είσαι πολύ τυχερός. Δηλαδή ο Ατρόμητος άξιζε το χ. Άσο χ το είχα προτείνει. Πέσαμε στο 90 έξω. Εντάξει, πιστεύω ο Ατρόμητος θα ανέβει. Γιατί δεν είναι είναι πολύ χαμηλά. Έχει 2 βαθμούς. Ασχέτως με ποιους έπαιζε. Πιστεύω θα ανέβει. Πάμε και στο τελευταίο μάτς. Στην τραγωδία του Παναθηναϊκού. Μια Καλιθέα που θύμισε όχι Μπαρτσελώνα. Η Μπαρτσελώνα δεν κάνει 28 τελικές και 10 κόρνερ. Η Μπαρτσελώνα θα σκάνει 15 τελικές, 7 κόρνερ. Τώρα να σου κάνει μέσα στην έδρα σου 28 με 30 τελικές πρέπει να έχει. 30 τελικές. Η νεοφώτιστη. Που θέλω να πω ότι έπεσα έξω, γιατί στην αρχή δεν είχα πει καλά λόγια για την Καλιθέα, αλλά βλέπω ότι και μες στο Καραϊσκάκι έπαιξε μπαλάρα, δεν έπρεπε να χάσει. Στη Λεωφόρο κέρδισε και έπρεπε να κερδίσει πιο εύκολα. Πήγε 2-2, αλλά έπρεπε να κερδίσει η Καλιθέα. Και αυτά τα λέμε εμείς οι Παναθηναϊκοί, γιατί μόνο από Παναθηναϊκούς θα ακούσεις ότι η ομάδα σου έπρεπε να χάσει. Η ομάδα μας έπρεπε να χάσει. Μόνο από Παναθηναϊκούς θα τα ακούσεις. Δεν θα ακούσεις από το Σπάθα η ομάδα μου έπρεπε να χάσει. Έπρεπε να κερδίσει 8 πέναλτι, μπορεί να το ακούσεις από το Σπάθα. Αλλά ο Παναθηναϊκός δεν υπήρχε μέσα στο γήπεδο. Δεν υπήρχε. Δηλαδή, άμα δεν ήταν και καλός επιθετικά να βάλει 2 τυχερά γκολ. Γιατί από assist και το πρώτο και το δεύτερο έβαλε. Δεν ξέρω. Ο Παναθηναϊκός τόσες τελικές δεν είχε φάει στον πρώτο γύρο με τον Γιοβάνοβιτς. Τόσες τελικές δεν είχαν κάνει αντίπαλοι με τον Γιοβάνοβιτς. Δεν ξέρω τι φταίει. Για τον προπονητή εγώ έχω πει τα χειρότερα. Δεν. Προπονητής δεν. Έχει καλό ρόστο. Κάτι άλλο γίνεται. Δεν γίνεται να τρως 30 τελικές. 10 κόρνερ από την Καλιθέα. 10 κόρνερ. 30 τελικές. Να σου βάζει γκολ ο Βαλμπουενά και να μας γλεντάνε. Ρε παιδιά, βρέστε το εκεί στον Παναθηναϊκό. Και το πρόβλημα δεν είναι ο Αλαφούζος. Βρίζατε όλο το γήπεδο τον Αλαφούζο. Δεν είναι ο Αλαφούζος το πρόβλημα. Ο Αλαφούζος έχει ρίξει εκατομμύρια. Δεν είναι ο Αλαφούζος το πρόβλημα. Αλλού υπάρχει πρόβλημα. Αυτά για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ.